Χαίρετε! Επιτέλους θα ενώσουμε τον King Poseidon. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουμε όλες τις φιγούρες εδώ επάνω στο τραπέζι. Τις έχουμε ήδη μεταμορφώσει στη μορφή που πρέπει να είναι. Θα πάμε με cartoon accuracy φυσικά. Δίπλα μου είναι και ο φίλος μου ο Στέφανος, ο οποίος θα σας δείξει τον King Poseidon. Στέφανε. Λοιπόν, γεια σας και από μένα. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από τα πόδια. Για να μπορέσουμε να την ενώσουμε θα βάλουμε μία πρώτα τις πατούσες. Εδώ μία διευκρίνηση για να μπορέσει να ενωθεί με το υπόλοιπο σώμα, ο οποίος ο σύνδεσμος πρέπει να είναι ελαφρώς προς τα πίσω. Είναι πολύ σφιχτό στο να μπορέσει να μπει και αυτό είναι καλό. Λοιπόν, φέρνουμε τον κεντρικό τον κορμό, το σμπρώχνουμε και το σηκώνουμε. Λοιπόν, για να κάνουμε λίγο τις απαραίτητες διορθώσεις για να μπορεί να στέκεται πριν πάμε στα πόδια, στα χέρια. Ωραία. Τοποθετήσουμε τα χέρια του τώρα. Το αριστερό. Εδώ είναι γυρισμένος ο φύρος από την άλλη, γιατί κάνουμε λίγο τις απαραίτητες διορθώσεις και τον βλέπουμε σε ολόκληρη μορφή. Και εδώ έχουμε τον King Poseidon με όλες τις φιγούρες ενωμένες. Εκτός βέβαια από μία η οποία είναι ο Καρχαρίας, την οποία τον έχουμε σαν όπλο, το οποίο θα σας το δείξουμε λίγο πιο ύστερα. Πάμε αρχικά να δούμε λίγο την άρθρωσή του. Το κεφάλι του, να επισημάνω ότι έχουμε κάνει τη διόρθωση ό,τι αφορά που φέρνει το λαιμό πιο μπροστά. Κανονικά το original ήταν εδώ πίσω. Τον βάλω λίγο πλάγι για να δείτε τις διαφορές. Ενώ με την επέκταση που μας δώσανε έρχεται πιο κεντρικά, όσο μπορεί να φανεί στην κάμερα. Το κεφάλι περιστρέφει 360 μοίρες. Χάρη στην καινούρια άρθρωση κοιτάει πολύ επάνω, λίγο κάτω, δεξιά αριστερά το κλασικό, και έχουμε δεξιά αριστερά και αυτή την κίνηση που μπορεί να κάνει. Το χέρι, αν πάρουμε την ουρά, όπου μας έψει άκρη, πάει μέχρι εδώ. Περιστρέφεται 360 μοίρες. Έχουμε περιστροφή εδώ πέρα. Λυγίζει στον αγκώνα. Έχουμε περιστροφή στη γροθιά και το χέρι, ο αντίχειρας είναι πάνω σε σφαιρική άρθρωση και έχει δύο συνδέσμους εδώ πέρα όπου λυγίζει. Αντίστοιχα τα δάχτυλα έχουν τρεις συνδέσμους που λυγίζουν. Ένα στη βάση, έναν εδώ και ένα εδώ στην άκρη.
έχουμε περιστροφή της μέσης, το πόδι πάει μπρος, πίσω μέχρι εδώ γιατί εμποδίζουν τα πόδια της χελώνας, πλάγια μέχρι εδώ και όπως βλέπετε είναι αρκετά σφιχτή για να υποστηρίξουν το βάρος του. Έχουμε περιστροφή εδώ πάνω, λυγίζει στο γόνατο και η πατούσα πάει δεξιά-αριστερά, είναι πάνω στη σφαιρική άρθρωση, η οποία είναι αρκετά σφιχτή βέβαια. Επίσης καλό για να μπορεί να υποστηρίζει το βάρος. Μήπως υπάρχει και περιστροφή στο γόνατο? Για να το δω. Ναι, έχουμε περιστροφή και στο γόνατο. Λοιπόν, πάμε λίγο να τον στρώσουμε και να δείξουμε λίγο τα όπλα. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε για τα όπλα του. Αρχικά, αυτό το κομμάτι όπως εξηγήσαμε και στο χταπόδι μπορεί να κρατηθεί και σαν όπλο. Έχει την κλασική εγκοπή, όπως και στο χέρι, το τοποθετούμε, κλείνουμε και τα δάχτυλα και το πρώτο μείον. Για τα όπλα η σύνδεσμη είναι χαλαρή, δεν θέλει πολύ δηλαδή για να πέσει. Και φανταστείτε τι μπορεί να γίνει τώρα μετά που θα βάλουμε και τον καρχαρία που είναι πολύ πιο βαρύς. Φέρνω μέσα και τον καρχαρία για να καταλάβουμε. Δεν μπορούν να υποστηρίξουν οι κλειδώσεις των χεριών το βάρος του όπλου. Είναι το μόνο αρνητικό αυτή τη στιγμή σε αυτή τη φιγούρα. Ούτε ο αγκώνας μπορεί να το υποστηρίξει, ούτε η κλείδωση επάνω. Εδώ να πούμε ότι μόνο μία Titan Class φιγούρα όπως είναι ο Fortress Maximus μπορεί να υποστηρίξει το βάρος μιας Voyager Class φιγούρας σαν όπλο. Λοιπόν, τώρα από εκεί και μετά η άλλη χρήση που έχει αυτό εδώ είναι ότι μπορεί να ενωθεί πάνω στο King Poseidon. Και πώς θα γίνει αυτό? Βγάζουμε το χερούλι, αφαιρούμε αυτά εδώ, ανοίγουμε λίγο αυτά για να μας εμποδίζουν και αυτά εδώ τα διπλώνουμε, εδώ τα ασφαλίζουμε, ανοίγουμε αυτά εδώ για να βγάλουμε αυτό εδώ το κομμάτι το οποίο δεν λέει να βγει με τίποτα, μόνο θα χρησιμοποιήσω κάποιο εργαλείο μετά. Για να δούμε αυτό πως βγαίνει πιο εύκολα. Όχι. Λοιπόν, κάνουμε αυτά εδώ. Αυτά εδώ τα διπλώνουμε έτσι ώστε αυτή εδώ η εγκοπή να έρθει να κουμπώσει εδώ πέρα. Και είναι κάπως έτσι. Και είναι κάπως έτσι. Επίσης,
με τη χελώνα ερχόντουσαν και αυτοί εδώ οι σύνδεσμοι, οι οποίοι τοποθετούνται εδώ πάνω. Κάτσε να τον πλαγιάσω λίγο. Είναι για να καλύψουν αυτά τα κενά. Βέβαια εμείς δεν θα τα βάλουμε γιατί θα μειώσουμε την άρθρωση της φιγούρας και δεν μας ενοχλεί κιόλας αν δεν μπουνε. Τώρα ό,τι αφορά για αυτά εδώ, μισό λεπτάκι να κάνω λίγο, να βγάλω τους σπύρους απ' έξω και θα δούμε πως μπαίνουν πάνω στη φιγούρα. Λοιπόν, βγάλαμε το σύνδεσμο και πάμε τώρα να το τοποθετήσουμε πάνω στη φιγούρα. Θα ξαπλώσω λίγο τον King Poseidon και θα βγάλουμε τις πατούσες. Αυτό έρχεται και μπαίνει εδώ πέρα, έτσι ακριβώς, και όλο αυτό ξανατοποθετείται στη θέση του. Το ίδιο και την άλλη πλευρά. Και είναι κάτι πως έτσι μας έδωσαν περισσότερο ύψος. Αυτά εδώ, αυτές εδώ οι εγκοπές έρχονται και κουμπώνουν εδώ πέρα. Και έτσι δίνουν περισσότερο όγκο ό,τι αφορά στη φιγούρα. Αυτά είπαμε ότι δεν θα το τοποθετήσουμε, οπότε τα αφήνουμε στην άκρη. Τώρα, τι μας προσφέρει αυτό εδώ, πέρα από το ύψος? Περισσότερο λύγισμα στον αγκώνα. Στον αστράγαλο, όχι στον αγκώνα. Αγκώνα είπανε, συγγνώμη, στον αστράγαλο. Okay. Και αυτός είναι ο King Poseidon στην τελική του μορφή. Λοιπόν, πάμε λίγο όμως να δείξουμε τώρα και το σπαθί του, που είναι το κυρίως όπλο του χαρακτήρα. Λοιπόν, φέραμε όλα τα όπλα από κάθε φιγούρα που είναι, τα οποία ενώνονται μεταξύ τους και θα μας δημιουργήσουν ένα μεγάλο σπαθί. Μας δίνουν δύο χερούλια, τα οποία μπορούμε να δημιουργήσουμε δύο μικρότερα σπαθιά. Εμείς θα πάρουμε μόνο το ένα. Και για να ξεκινήσουμε θα αφαιρέσουμε αυτό εδώ το κομμάτι. Θα πάρουμε αυτά τα 4 τα οποία θα μπουν εδώ κάτω. Τα οποία έχουν είναι αρκετά σφιχτά. Και το τέταρτο. Ωραία. Και αφού τα ενώσουμε, τοποθετούμε πάλι πίσω τη χειρολαβή. Εδώ. Μετά παίρνουμε αυτά εδώ και έρχονται και κουμπώνουν εδώ πέρα. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά.
Και όλο αυτό εδώ έρχεται και θα μπει εδώ. Έτσι εδώ. Με το που το κάνουμε αυτό, παίρνουμε αυτά εδώ. Όπως βλέπετε έχει αυτές τις δύο εγκοπές, οι οποίες θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ πέρα. Τέλος, παίρνουμε αυτά εδώ τα κομμάτια, αυτό εδώ το χωρίζουμε στη μέση και το διασταυρώνουμε με αυτό εδώ και από την άλλη πλευρά. Πιέζουμε καλά και όλο αυτό έρχεται και μπαίνει εδώ πάνω. Και όπως βλέπετε το σπαθί είναι τεράστιο. Είναι τόσο μεγάλο που ξεπερνάει ακόμα και τον King Poseidon. Είναι απίστευτο. Πάμε λίγο να το βάλουμε και στο χέρι του. Λοιπόν, και εδώ φαίνεται πως κρατάει ο King Poseidon το σπαθί του. Λοιπόν, για να δούμε και αν μπορεί να το κρατήσει όρθιο. Το σπαθί δεν είναι τόσο βαρύ, οπότε οι κλειδώσεις μπορούν να υποστηρίξουν το βάρος του σπαθιού. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους. Και εδώ έχουμε τον King Poseidon δίπλα στον Feral Rex της Mastermind Creations. Όπως βλέπετε έχουν το ίδιο ύψος περίπου, απλά ο King Poseidon είναι λίγο πιο ογκώδης σαν φιγούρα. Εδώ θα δούμε τον King Poseidon δίπλα στον Defensor της TFC. Όπως βλέπετε ο King Poseidon είναι λίγο μεγαλύτερος από τον Defensor. Και δίπλα στον Generations Warpath και δίπλα στον Titan's Return Seaspray. Και εδώ έχουμε τον Guardian Rai από την Takara Tomy και δίπλα στον Titan's Return Cosmos. Όσο για τα όπλα των φιγούρων, όπως βλέπετε μπορέσαμε και τα συνδυάσαμε, αλλά το Companion δεν μπορεί να το κρατήσει γιατί η χειρολαβή είναι πολύ μικρή. Αυτός είναι ένας συνδυασμός που θα μπορούσατε να κάνετε. Δεν είναι και ο πιο σταθερός συνδυασμός, όπως βλέπετε ξεκουμπώνουν εύκολα θα έλεγα, αλλά μπορείτε να το κάνετε.
Τελικά συμπεράσματα. Τελικά θα αναρωτηθεί κάποιος να τον πάρω, να μην τον πάρω, αξίζει τα λεφτά του. Για μένα αξίζει τα λεφτά του και οι 6 φιγούρες είναι καταπληκτικές. Φυσικά δεν είναι τέλειος σαν combiner. Θα τον περίμενα λίγο πιο σταθερό, αλλά άμα παίξετε λίγο με τους συνδέσμους δεν θα έχετε πρόβλημα. Θα προτιμούσα σίγουρα τα χέρια του να μπορούσαν να σηκώσουν τα όπλα του. Το σπαθί μπορεί να το σηκώσει, αλλά τα όπλα δυστυχώς δεν μπορεί να τα σηκώσει όρθια, αλλά μπορώ να το καταλάβω αυτό, γιατί μια Voyager class φιγούρα είναι δύσκολο να την σηκώσει μια φιγούρα, ένα companion αυτού του μεγέθους, ενώ μια Titan class φιγούρα τη σηκώνει. Μπορώ να το καταλάβω, αλλά απλά θα προτιμούσα να μπορούσε να σήκωνε τα όπλα. Πιστεύω αξίζει τα λεφτά του, είναι πολύ εντυπωσιακός, είναι πάρα πολύ όμορφος, πανέμορφα χρώματα, έχει πολύ ωραία άρθρωση. Αν μπορέσετε να κάνετε και το mode με το κεφάλι που έρχεται λίγο πιο μπροστά, καλό θα είναι να το κάνετε, γιατί τον δείχνει να είναι πολύ πιο ωραίος. Δεν συνιστώ να βάλετε τα ροζ τα κομμάτια στους ώμους, γιατί περιορίζουν την άρθρωση στα χέρια. Αυτά από μένα. Στέφανε. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακός. Για τα λεφτά του, για μένα πιστεύω ότι θα μπορούσε τουλάχιστον ό,τι αφορά στους συνδέσμους, τα ratchet δηλαδή των χεριών, να γίνουν λίγο πιο σφιχτά. Πιστεύω ότι η DFC θα την έπαιρνε. Δεν ξέρω γιατί δεν το μελέτησε τόσο πολύ, έτσι ώστε υπήρχε πιθανότητα να μην το κρατάει, να πέφτει δηλαδή, αλλά να μην πέφτει με τόσο μεγάλη ευκολία. Τα χρώματα όντως είναι πάρα πολύ εντυπωσιακά. Οι τιμές για κάθε φιγούρα είναι λογικές. Βέβαια στο σύνολο, αν σκεφτεί κανείς ότι είναι 6 φιγούρες, το κόστος ανεβαίνει αρκετά για να το ολοκληρώσεις. Αλλά είναι ένα κομμάτι το οποίο δεν ξέρω αν άλλη εταιρεία τον βγάλει, και όσοι είστε φαν της σειράς Master Force και θέλετε να έχετε φιγούρες στη συλλογή σας, είναι ο μοναδικός αυτή τη στιγμή που κυκλοφορεί. Αυτά από μένα. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.